Θα κάνουμε ένα unpacking, ένα μαύρο iPhone 5. Το βίντεο τραβιέται από ένα iPhone 5 λευκό. Όχι, αυτά μην τα δίνεις από πίσω, δεν κάνει. Δεν κάνει. Όχι, δεν πειράζει. Θα το κόψουμε στο βίντεο μετά. Εντάξει. Θα κάνει unpacking τώρα ένας φίλος. iPhone 5. Ναι. Black Slate. Πάμε να το ανοίξουμε. Χωρίς κοπίδες από τους Αμερικάνους. Σαν το δάχτυλο δεν έχει. Έτσι. Τώρα έχει σπάσει παρθενιά, τελείωσε. Πάει το πανηγύρι τώρα. Έχει χάσει 50 ευρώ τώρα απευθείας. Έτσι. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος. Είμαι ready. Εδώ είμαστε. Θα κάνει έναν έλεγχο τώρα γιατί βλέπω κάτι γρατζουνιές πάνω στο κινητό. Πρώτα είναι Κυριλέ. Παντού είναι Κυριλέ. Είναι γαμό τις συσκευές. Δεν έχει πουθενά. Μυρίζει καινούριο. Εργοστασιακό πρόβλημα. Που λένε. Όπως βλέπουμε αυτό που το ματιάξουμε. Λοιπόν, τώρα είναι εδώ πέρα να δούμε αν έχει τίποτα. Το οποίο πρέπει να το έχει καλά είναι, έχει χτύπημα. Πού ρε, το τέτοιο μπορεί να είναι. Λοιπόν, Μην βγάζει τη ζελατίνη μπροστά, κάτσε. βάζω μπροστά. Ωραία. Αυτό είναι, ναι. Θα κλείσουμε το βιντεάκι τώρα. Όχι, να δούμε και τι Θα άλλο. δούμε τι έχει μέσα. Οι AirPods, μυρωδιά καινούρια. Δεν περιγράφω άλλο. Τέλος. Αυτά. Λαγούδας forever. Το κλείνουμε. Θα πάμε λαγούδα για καφέ τώρα.